Είπα να κάνω αυτό το έκτακτο βίντεο για αυτό που έγινε με τον Ναβάλνη. Ναι, πέθανε ο Ναβάλνη. Λέτε όλοι ο Πούτιν φταίει, ο Πούτιν το έκανε. Συγγνώμη, είχε ο Πούτιν κάνα κίνητρο να το κάνει, κάνα κέρδος? Το αντίθετο. Ο Ναβάλνη ήταν μια βόμβα στα χέρια του Πούτιν που μπορούσε να σκάσει κάποια στιγμή. Λέτε, δεν είχε κανένα κέρδος. Η γνώμη μου ότι κάποιος από τη Δύση το υποκίνησε και το έκανε. Μπορεί να δώσει λεφτά στο σοφρονιστικό, δεν ξέρω πώς έγινε. Κάτι έγινε και ποιο θα είναι το κέρδος τώρα, γιατί το κάνανε, η γνώμη μου. Η Ουκρανία ζητούσε 70 δις. Δεν τις τα δίνανε, λέγανε δεν έχουμε, δεν υπάρχουν, το σκεφτόντουσαν. Τώρα θα τις δώσουν 170 δις και θα πάρει και F-16. Όλα είναι πολύ απλά, δεν θέλουν και πολύ να το παιδεύεται. Ποιος είχε συμφέρον να πεθάνει ο Ναβάλνη, ειδικά τώρα προεκλογικά? Και θα πάρει τώρα η Ουκρανία F-16 και όχι 170 δις και θα λένε δώστε στην Ουκρανία, αλλιώς θα γίνει, βλέπετε τι έκανε. Όλοι βγαίνουν, δεν το είπε ένας, ρε παιδιά. Τη λογική, ποιος είχε συμφέρον να πεθάνει ο Ναβάλνη? Το σωστό που τι θα έπρεπε να κάνει ο Πούτιν, να τον βάλει σε ένα αεροπλάνο, να τον ανταλλάξει, να τον δώσει στους δυτικούς, και ας είναι όπως ήταν ο Παπανδρέου το 1967-74 και η Μελίνα Μερκούρη από τη Σουηδία, ας κάνει εκεί διαδηλώσεις και παρελάσεις. Τέλος πάντων, έκανα αυτό το έκτακτο βίντεο για να κάτσετε να σκεφτείτε, γιατί μας έχουν για ηλίθιους τελείως και ασχολούμαστε με βλακίες αντί να δούμε τα σοβαρά πράγματα.